Σεβασμιότατο Μητροπολίτα, Πανουσιολογιότατε Αρχιερετική Επίτροπε της Σαλαμίνας, Πανουσιολογιότατε, Αγία Καθηγημένη Εκκλησιάς της Φανερωμένης, Σεβαστή Γερόντισσα, αξιότιμη κυρία και κύριε πρέσβη της Ιαπωνίας, κυρίες και κύριοι εκπρόσωποι φορέων και θεσμών, κυρίες και κύριοι, εκπροσωπώντας σε αυτή την πολύ σημαντική εκδήλωση το ιστορικό μας νησί, το νησί του Μεθικού Έατα και του τραγουδού Ευρυπίδη, του νησιού που έχει ως κορονίδα της ιστορίας του την ναυμαχία της Σαλαμίνας, της ιστορικότερης ναυμαχίας που έγινε στην αρχαία ιστορία και που καθόρισε το αποτέλεσμά της τις τύχες του παγκόσμιου πολιτισμού. Επίσης, στο νησί αυτό, όπως είδατε, υπάρχει ένα μοναδικό μνημείο, ένα μνημείο μεταβυζαντινών χρόνων και που δείχνει ότι σε αυτόν τον τόπο διαχρονικά υπάρχουν σημαντικά και σπουδαία γεγονότα. Θέλω εκπροσωπώντας λοιπόν αυτόν τον τόπο να ευχαριστήσω το Υπουργείο Παιδείας και Επιστημών της Ιαπωνίας. Επίσης, το Υπουργείο Πολιτισμού της Ελλάδος, όπου με αυτή τη μοναδική σημαντική συνεργασία τους είχαμε τα αποτελέσματα που αναλυτικά μας παρουσίαζαν οι ξεχωριστοί επιστήμονες. Θέλω ιδιαίτερως να ευχαριστήσω την κυρία Κίντο, την κυρία Λαζαρίδου, τον κύριο Σπανό, την κυρία Παπαγεωργίου, αλλά και όλους όσους συνέβαλαν με την παρουσία και δράση τους σε αυτό το αποτέλεσμα. Όπως γνωρίζετε, η Ιερά Μονή της Φανερωμένης ή η Παναγιά της Κούλωνης, όπως λέμε στο τόπο μας, είναι ένα μνημείο που ξεκίνησε να οικοδομείται τον 17ο και τον 18ο αιώνα και όπου οι αγιογραφίες του αείμνηστου Γεωργίου Μάρκου τέλειωσαν περίπου το 1735. Και όπως ο ίδιος αναφέρει, ήταν το σημαντικότερο πόνημα το οποίο έκανε ως καλλιτέχνης. Είναι ευτυχή συγκυρία, για άλλους μπορεί να είναι ευτυχή συγκυρία, για άλλους μπορεί να είναι η ευλογία της Παναγίας, όποιο και από τα δύο και ας συμβαίνει. Το βέβαιο είναι ότι αυτή η παρέμβαση είχε ως αποτέλεσμα να διασωθεί αυτό το μοναδικό μνημείο, όπου απεικονίζονται περίπου 3.500 πρόσωπα στις τυπογραφίες του. Όμως, η Φανερωμένη δεν είναι μόνο ο χώρος λατρείας που είναι. Δεν είναι μόνο ένα σημαντικό μνημείο που είναι. Είναι και ένας ιστορικός χώρος. Ένας χώρος που έπαιξε σημαντικότατο ρόλο στον εθνικό-απελευθερωτικό αγώνα του 1821, όταν ο φλογερός τότε ηγούμενός του, ο Γρηγόριος Κανέλος, πρωτοστάτησε την περίοδο εκείνη στον αγώνα για την απελευθέρωση του έθνου. Δεν είναι τυχαίο που στη Φανερωμένη δεν πάτησε Τούρκος. Δεν είναι τυχαίο που στη Φανερωμένη την επισκέφτηκαν όλοι οι μεγάλοι οπλαρχηγοί πλην του Πολεμοδρόμιου, ο οποίος ήταν στην Πελοπόννησο και δεν είχε φύγει. Όλοι λοιπόν επισκέφτηκαν την Φανερωμένη. Αυτό λοιπόν το μοναδικό μνημείο σήμερα είναι πρώτον πυλών μιας μεγάλης πρόκλησης. Και είναι πριν την πρόκληση του 2021, όπου συμπληρώνονται τα 2.500 χρόνια από την ναυμαχία και υπάρχει η κοινή πρόταση για την πολιτιστική πρωτεύουσα της Ευρώπης της Πειραιάς, τη Σαλαμίνα, στα πλαίσια αυτά. Έτσι λοιπόν, η ολοκλήρωση της συντήρησης μετά από λίγα χρόνια θα είναι ένα σημαντικό μνημείο επισκεψιμότητας από πολλούς κατοίκους όχι μόνο της πατρίδας μας, της Ευρώπης και γιατί όχι και όλου του κόσμου. Στα πλαίσια αυτά, το Δημοτικό Συμβούλιο του Δήμου Σαλαμίνας, θέλοντας να εκφράσει ως ελάχιστη τιμή και ευχαρίστηση για αυτή την παρέμβαση, πήραμε την απόφαση και ανακηρύξαμε την κυρία Μασάκο Κίντο ως επίτιμο δημότη,
θέλοντας έτσι να εκφράσουμε τις ευχαριστίες μας και για την φίλη μεγάλη χώρα της Ανατολής, την Ιαπωνία, αλλά και όλους τους συνεργάτες της, που συνέβαλαν σε αυτό το εντυπωσιακό αποτέλεσμα. Θέλω να καλέσω την πρόεδρο του Δημοτικού Συμβουλίου, την κυρία Άννα Διαμαντίδου, να διαβάσει την απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου και στη συνέχεια να της εκδώσω μία πλακέτα που θα ήθελα να αναφερθώ. Είναι μία συλλεκτική πλακέτα, κυρία Κίντο, η οποία έχει χυτευθεί στον Ναύσταθμο Σαλαμίνας, δεν βρίσκεται δηλαδή στο εμπόριο, απεικονίζει μία τριήρη, την τριήρη που με το αποτέλεσμα εκείνης της ταμαχίας καθόρισε τις τύχες του πολιτισμού. Γι' αυτό λοιπόν θα καλέσω την κυρία Πρόεδρο να διαβάσει το ψήφισμα και συνέχεια να γίνει απολύτω. Απόσπασμα από την 28η Τακτική Συνεδρίαση του Δημοτικού Συμβουλίου του Δήμου Σαλαμίνας, η οποία πραγματοποιήθηκε την 18η Σεπτεμβρίου 2013, ημέρα Τετάρτη και ώρα 19. Θέμα: απονομή τιμητικής διάκρισης στην κυρία Μασάκο Κίντο, υπήκοη Ιαπωνίας. Κατά την εισαγωγή του θέματος, η Πρόεδρος υποβάλλει στο Σώμα το με αριθμό πρωτοκόλλου φυλή 4926, 41/ΑΣ/665 έγγραφο του Υπουργείου Εξωτερικών, Διεύθυνσης Μορφωτικών και Πολιτιστικών Υποθέσεων, με θέμα την απονομή τίτλου επίτιμου δημότη Σαλαμίνας στην κυρία Μασάκο Κίντο, υπήκοη Ιαπωνίας, στο οποίο αναφέρεται ότι η κυρία Μασάκο Κίντο, υπήκοη Ιαπωνίας, καθηγήτρια Ιστορίας Τέχνης και ειδικότερα Βυζαντινής του Πανεπιστημίου Γυναικών Κιορίτσου, Τόκιο, αναπτύσσει πολύπλευρη δραστηριότητα προβολής του ελληνικού πολιτισμού στην Ιαπωνία, έχοντας σπουδάσει στη Θεσσαλονίκη και στην Αθήνα ελληνική γλώσσα, ιστορία και ιστορία τέχνης, ως υπότροφος του οίκη και του Ιδρύματος Ωνάση. Μετά τη συμπλήρωση των σπουδών στο Τόκιο, όπου και ανήλθε στις πανεπιστημιακές βαθμίδες, ανέλαβε με ομάδα συνεργατών της και ιαπωνικές χορηγίες τη συντήρηση της Ιεράς Μονής Παναγίας Φανερωμένης στη Σαλαμίνα, την οποία αναμένεται σύντομα να ολοκληρώσει. Παράλληλα, ταξίδεψε ανά την Ελλάδα, επισκεπτόμενοι βυζαντινούς ναούς και μελετώντας τις αγιογραφίες τους, συνοδεία σημαντικού αριθμού σπουδαστών, οι οποίοι επέστρεφαν πάντα στην Ιαπωνία ως άριστοι πρεσβευτές της χώρας και του πολιτισμού μας. Διατηρεί σχέσεις με διάφορα ελληνικά πανεπιστήμια και άλλα εκπαιδευτικά ιδρύματα, προσκαλώντας ενίοτε Έλληνες καθηγητές στο Τόκιο για παρουσίαση θεμάτων από την αρχαία και την νεότερη ελληνική παράδοση, ενώ με μέλημνά της πραγματοποιήθηκε η έκθεσή μας για την επέτειο των 2.500 χρόνων από τη μάχη του Μαραθώνα. Υπό το φως των ανωτέρων και δεδομένου ότι η κυρία Μασάκο Κίντο εργάζεται όρμος για την οδυνία του ιαπωνικού κοινού με τον ελληνικό πολιτισμό ως μια πραγματική φίλη της χώρας μας, εισηγούνται στο Δήμο Σαλαμίνας να προβεί στις απαραίτητες ενέργειες για την απονομή του τίτλου του επίτιμου δημότη Σαλαμίνας στην κυρία Μασάκο Κίντο. Ο Δήμαρχος, παίρνοντας το λόγο, αναφέρθηκε εκτενώς στην πολιτιστική δραστηριότητα της κυρίας Μασάκο Κίντο στην Ελλάδα και ιδιαίτερα τόνισε τη σημαντική προσφορά της στη συντήρηση της Ιεράς Μονής Παναγίας Φανερωμένης στη Σαλαμίνα, εργασία την οποία ανέλαβε η ίδια η ομάδα συνεργατών της με ιαπωνικές χορηγίες και σύντομα πρόκειται να ολοκληρώσει. Πρότεινε σε ένδειξη τιμής ο Δήμος μας να ανακηρύξει την κυρία Μασάκο Κίντο επίτιμο δημότη της πόλης μας και ζητά τη σύμφωνη γνώμη του Δημοτικού Συμβουλίου. Ακολουθεί διαλογική συζήτηση για το Δημοτικό Συμβούλιο, αφού έλαβε υπόψη του την πρόταση του Δημάρχου και την υπαρρύθμιση 153/1982 απόφαση του Δημοτικού Συμβουλίου, αποφασίζει ομόφωνα. Κηρύσσει την κυρία Μασάκο Κίντο επίτιμο δημότη της πόλης μας σε ένδειξη τιμής για την πολιτιστική προσφορά της στην Ελλάδα και ιδιαίτερα στο νησί μας. Έτσι συντάχθηκε το παρόν πρακτικό και υπογράφηκε.